Γεια σου, γατούλα. Πώς πάει σήμερα? Καλά, εσύ? Εγώ χθες σου είχα κρατήσει ένα δώρο για τα γενέθλιά σου. Α, για μένα! Α, ευχαριστώ! Να, ένα δώρο για σένα. Αχ, ευχαριστώ! Μια καρδούλα! Μου έρχεται να κλάψω, αλλά είμαι πολύ ευχαριστημένη. Σε ευχαριστώ. Παρακαλώ, παρακαλώ γατούλα. Και όπως βλέπετε η γατούλα της άρεσε πάρα πολύ που έπαιξα μαζί της. Τι να κάνουμε? Γατούλα, έχω ένα δώρο για σένα πάλι. Τι δώρο? Μια υπέροχη καρδούλα για σένα. Και εγώ σου έχω κάτι ροδοπέταλα. Θα να πάμε να τα δούμε. Αυτό είναι το πρώτο ροδοπέταλο. Αυτό είναι το δεύτερο ροδοπέταλο. Και αυτή είναι η μοναδική καρδιά που μου έδωσες. Εσύ είσαι ο καλύτερος φίλος. Και αυτή είναι η μπλούζα που λέει κάτι για σένα. Για να δω τι λέει.